Καλημέρα κύριε Στεφανή. Αρχικά συγχαρητήρια για το εκλογικό αποτέλεσμα του πρώτου γύρου. Να μας πείτε πώς αισθάνεστε από το εκλογικό αποτέλεσμα του πρώτου γύρου και αν είστε ικανοποιημένος με αυτό. Καλημέρα κυρία Βατάκη, χαίρομαι που σας βλέπω εκ νέου. Και καλημέρα και στην υπέροχη Χίο. Ήρθα σήμερα το πρωί με πολύ χαρά, νιώθω ότι έρχομαι σπίτι μου. Έλειπα αρκετές μέρες στη Λέσβο, αλλά με πολύ χαρά έκανα το ταξίδι αυτό. Πώς αισθάνομαι από το αποτέλεσμα? Αισθάνομαι μια πληρότητα, αυτή είναι πιστεύω η καλύτερη λέξη, όχι από το αποτέλεσμα μόνο, αλλά από όλη τη διαδικασία. Το αποτέλεσμα ήταν η κατάληξη μιας διαδικασίας η οποία ξεκίνησε πριν από 87 μέρες, 14 Ιουλίου, 8 Οκτωβρίου. Μέσα λοιπόν σε όλη αυτή την περίοδο μίλησα με πάνω από 20.000 ανθρώπους, τους έσφιξα το χέρι, τους κοίταξα στα μάτια, ανέπτυξα αυτά τα οποία πιστεύω, τους άκουσα. Αυτή τη διαδικασία, δεν ξέρω αν με έχετε ακούσει, την έχω χαρακτηρίσει ως γιορτή. Ήταν πραγματικά για μένα μια γιορτή, γιατί μου έδωσε τη δυνατότητα να αναπτύξω τις απόψεις μου και εισέπραξα από τους ανθρώπους χαμόγελο, αισιοδοξία και εισέπραξα κάτι πολύ σημαντικό, ότι τους έπειθα, και από την άλλη τη μεριά ότι αγκαλιάζανε αυτό το οποίο τους πρότεινα ως μέλλον για τον τόπο. Άρα λοιπόν ναι, μπορώ να πω ότι αισθάνομαι μια τεράστια πληρότητα, γιατί η εκτίμηση μου ήταν ότι ο κόσμος εκλάμβανε καλά αυτά τα οποία τους έλεγα, και ήρθε και η απόδειξη της εκτίμησής μου με το εκλογικό αποτέλεσμα. Δεν σημαίνει τίποτα βεβαίως το εκλογικό αποτέλεσμα, μόνο ότι μας δίνει δύναμη για να προχωρήσουμε στην επόμενη μέρα, αυτή την εβδομάδα. Να πείσουμε τους ανθρώπους, να πείσουμε περισσότερους ανθρώπους, να τους δείξουμε ότι με σοβαρότητα προσεγγίζουμε το μέλλον, με σοβαρότητα, ηθική, συνέπεια, υψηλή αισθητική, γιατί λείπει από τις σχέσεις της ανθρώπινες αλλά και από την καθημερινότητά μας η υψηλή αισθητική. Υπάρχουν άνθρωποι και καταστάσεις οι οποίοι θέλουν να μας γυρίσουν χρόνια πίσω ή θέλουν να μας θυμίσουν ότι δεν είμαστε πολιτισμένοι άνθρωποι και ότι οι σχέσεις των ανθρώπων πρέπει να διέπονται από ένα κουτσαβακισμό ή από μια αρρωστημένη αντιπαλότητα. Εγώ δεν ανήκω σε αυτή την κατηγορία. Εγώ κοιτάζω με χαμόγελο το μέλλον το οποίο έρχεται και με διάθεση ατελείωτης προσφοράς προς τον τόπο μου. Βάζω μια ανωτελεία εδώ για να προχωρήσουμε. Θα βασιστώ στο τελευταίο που είπατε, θα κρατήσω αυτό. Βρισκόμαστε στην τελική ευθεία των εκλογών, ωστόσο βλέπουμε το κλίμα να έχει αλλάξει πάρα πολύ. Βλέπουμε την παρούσα Περιφερειακή Αρχή, αντί να προβάλλει τα έργα και τις δυνατότητές της, να επικεντρώνεται σε άλλα θέματα. Διακρίνουμε μια τοξικότητα, αρκετές κατηγορίες. Πώς απαντάτε εσείς σε όλα αυτά? Θα ξεκινήσω από το εξής. Σημαντικό στοιχείο στη ζωή μας, στη δικιά σας, στη δικιά μου, των ανθρώπων που μας ακούνε, είναι να μπορείς να διαχειριστείς την καθημερινότητα. Η καθημερινότητα πάρα πολλές φορές είναι σκληρή. Η καθημερινότητα έχει εκπλήξεις, η καθημερινότητα. Και θυμάμαι πριν από χρόνια έκανα κάποιες σπουδές για τη διαχείριση κρίσης και μπήκε ένας καθηγητής μέσα και μας λέει: ακούστε να δείτε, εγώ έχω 3 κόρες. Κάθε μέρα διαχειρίζομαι 10 κρίσεις στο σπίτι μου. Άρα λοιπόν κατανοούμε ότι η διαχείριση μιας κρίσης είναι μια καθημερινή λειτουργία του εαυτού μας. Εγώ λόγω της δουλειάς μου, λόγω αυτού που έκανα τόσα χρόνια, το έχω μάθει να το κάνω συνεχώς. Θα ήθελα να σταθώ σε αυτό και να πω ότι η διαχείριση της κατάστασης από την πλευρά του κυρίου Μουτζούρη και της ομάδας του αποτελέσματος, είναι τέτοια που τους έκανε να χάσουν την ψυχραιμία τους και να ξεχάσουν τους κανόνες καλής συμπεριφοράς και μια λειτουργία ποιοτική που πρέπει να έχει ένας δημόσιος λειτουργός, και έχουν τώρα επιδοθεί σε μια κατάσταση η οποία πραγματικά δεν συνάδει με τον πολιτισμό του τόπου, δεν συνάδει με την εξέλιξη που έχουμε ως κράτος, ως πολίτες, και δεν συνάδει και με αυτό το οποίο θέλει ο κόσμος. Ο κόσμος έδειξε στις εθνικές εκλογές ότι είχε συγχαθεί την τοξικότητα. Ήθελε να ακούσει για έργα, ήθελε να ακούσει για όραμα, θέλει να φύγει ο κόσμος από αυτή την καθημερινότητα των συνεχών αντεκλήσεων και των ψεμάτων, τα οποία δεν αποδεικνύονται. Δυστυχώς τώρα ο κύριος Μουτζούρης με την ομάδα του επιλέγουν μια αντιπαράθεση η οποία δεν έχει να κάνει με επιχειρήματα, δεν έχει να κάνει με σχέδιο, δεν έχει να κάνει με απόψεις, δεν έχει να κάνει με ευγενή αντιπαράθεση διαφορετικών απόψεων. Μπορούμε κάλλιστα να διαφωνήσουμε πολιτισμένα και στο τέλος να κλείσουμε τη συζήτησή μας και να είμαστε φίλοι, έχοντας κατανοήσει ότι διαφωνούμε σε βασικά θέματα. Δεν είναι δυνατόν ο ένας να βρίζει τον άλλον. Ή στην περίπτωση αυτή βρίζει μόνο ένας, όχι ο άλλος. Τώρα θα ήθελα να πω και το εξής. Ξέρετε, πριν από περίπου 17 μέρες, σε μια επίσκεψή μου στους φορείς
της πόλης της Μυτιλήνης, αποφάσισα να επισκεφθώ και τον κύριο Μουτζούρη. Μάλιστα, οι συνεργάτες μου με εθάρρυναν. Μου λένε να μην πας, είναι τοξικός αυτό. Όχι, γιατί να μην πάω. Πήγα λοιπόν στο γραφείο του, εξεπλάγησαν όλοι έξω από το γραφείο όταν με είδαν εκεί. Μου λένε τι θέλετε, λέω θέλω να πω μια καλημέρα στον Περιφερειάρχη. Μπήκα μέσα λοιπόν και πήρα μαζί μου και ένα συνεργάτη μου, τον κύριο Βαλσαβίδη, τον Θόδωρο. Παλαιό αντιπεριφερειάρχη και έναν πολύ σοβαρό άνθρωπο. Το κυρίαρχο χαρακτηριστικό του είναι σοβαρός άνθρωπος. Καθίσαμε λοιπόν, ήταν μόνος του ο κύριος Μουτσούρης, ο κύριος Βαλσαμίδης, εγώ εδώ. Μείναμε 10 λεπτά μέσα, στα 10 λεπτά δεν με κοίταξε ποτέ ο κύριος Μουτζούρης. Ένα δευτερόλεπτο δεν με κοίταξε στα μάτια. Και εγώ εκείνο το οποίο του είπα κυρίαρχα είναι ότι θα ήθελα να σας παρακαλέσω, να κάνουμε μια προεκλογική πορεία η οποία να διέπεται από κάποιους κανόνες ευγένειας και πολιτισμού. Διότι ως άνθρωποι και από τη θέση που είμαστε διδάσκουμε με το παράδειγμά μας στους άλλους. Δεν μπορεί εμείς να κατεβάζουμε το επίπεδο, συμφώνησε. Και όμως την επόμενη μέρα της Κυριακής είδαμε όλα αυτά. Είδαμε σκοτάδι, είδαμε ακραίες απόψεις που τις εκφράζουν ακροδεξιοί κύκλοι, ξαναείδαμε επιστροφή στο μίσος, στο φόβο. Εδώ λέω με πολύ μεγάλη σοβαρότητα ότι πολλά από τα πράγματα που λέει αγγίζουν και τον ποινικό κώδικα. Διότι υπάρχει άρθρο στον ποινικό κώδικα που λέει ότι όποιος διαδίδει ψευδείς ειδήσεις με σκοπό να φοβήσει είναι ποινικό αδίκημα αυτό. Αλλά δεν στέκομαι σε αυτό και ούτε θέλω να κάνω κάτι, να αναλάβω κάποια ενέργεια πάνω σε αυτό, αλλά ο κόσμος το βλέπει. Θα ήθελα επίσης σε αυτή την ερώτηση, γιατί θα ήθελα να το κλείσουμε αυτό, γιατί τέλος πάντων εσείς θα κρίνετε αν θα το κλείσουμε ή όχι. Ο κόσμος αντιλαμβάνεται και κάτι άλλο. Το 2019, όταν εξελέγει η κυβέρνηση Μητσοτάκη, 7 Ιουλίου του 2019 εξελέγει, από τις 8 Ιουλίου και μετά ξεκίνησε μια απίστευτη επίθεση στα σύνορά μας με το μεταναστευτικό. Στην αρχή η κυβέρνηση δεν αντελήφθηκε το τι έγινε, αλλά μετά την πρώτη εβδομάδα είδαμε ότι εκεί που οι ροές πριν ήταν Α, ήταν 10α μετά. Αντιληφθήκαμε λοιπόν ότι υπήρχε ένα σχέδιο, που το σχέδιο αυτό οδήγησε στην προετοιμασία της χώρας μας και έτσι αντιμετωπίσαμε την επίθεση των μεταναστών νύχτα 27 προς 28 Ιουλίου του 20, δηλαδή 6 μήνες μετά. Εκεί λοιπόν τότε δύο καταστάσεις θέλαν το χάος στην Ελλάδα. Η μία ήταν η Τουρκία. Η Τουρκία ήθελε να διαλύσει την Ελλάδα. Είχε αντιληφθεί ότι ο Μητσοτάκης θα είναι ένας ισχυρός πρωθυπουργός. Αντιλαμβανόταν ότι εάν πήγαινε στη Χάγη ή οπουδήποτε αλλού, θα είχε απέναντί της ένα πολύ ισχυρό αντίπαλο. Ήθελε λοιπόν να φέρει το χάος στην Ελλάδα. Διότι αν επιτύχανε το σχέδιο της Τουρκίας τότε να μπουν 145.000 μετανάστες, όπως είχε πει ο Ερντογάν, όπως είχε πει ο Υπουργός Εσωτερικών, όπως είχε πει ο Ακάρ, ο Υπουργός Άμυνας, θα είχαμε καταστραφεί. Δεν θα είχε πέσει η κυβέρνηση. Θα είχαμε καταστραφεί ως χώρα. Η Τουρκία λοιπόν ήθελε το χάος. Το χάος το ήθελε και ο κύριος Μουτζούρης με τη στάση του αυτή. Και τώρα ξαναγυρνάει στο χάος. Γιατί? Για να ξυπνήσει το θυμικό των ανθρώπων και προσπαθεί μέσω όλης αυτής της τοξικότητας να συνδέσει το θυμικό των ανθρώπων, το χάος με εμένα. Αλλά ίσως πω λίγα στοιχεία παρακάτω. Ναι. Σχετικά με αυτό, με το μεταναστευτικό, βλέπουμε ότι εσείς είστε ένας άνθρωπος που μιλάει για αναπτυξιακή πορεία των νησιών την επόμενη κιόλας ημέρα μετά τις εκλογές, ενώ η παρούσα Περιφερειακή Αρχή επικεντρώνεται κυρίως στο μεταναστευτικό, σαν να προσπαθεί να το εργαλοποιήσει με κάποιον τρόπο. Θεωρείτε ότι ο κόσμος χρειάζεται μπαμπούλα για να ψηφίσει, το λέω πολύ λαϊκά, και ποια είναι η δική σας απάντηση? Ποια είναι η αλήθεια για το μεταναστευτικό, να καταλάβει λίγο ο κόσμος το τι γίνεται, γιατί έχει μπερδευτεί? Καταρχάς να πω το εξής. Είναι γραμμένος σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το ξέρει όλη η Ελλάδα, ότι το μεταναστευτικό το 2019 και το 2020 το σταμάτησε αυτός που η κυβέρνηση έβαλε επικεφαλή και είμαι εγώ. Με θεκ της κυβέρνησης με όρισε επικεφαλή και έκανα αυτή τη δουλειά. Το ξέρουν όλοι, έχει γραφτεί σε εφημερίδες. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο, η ταμπέλα που βάζει τώρα ο κύριος Μουτζούρης και λέει ο Μητσοτάκης φέρνει το Στεφανί για να ανοίξει τα σύνορα και να φέρει μετανάστες, από μόνο του δεν στέκει. Όταν εγώ ήμουν αυτός που πριν 2 χρόνια το σταμάτησα. Εάν ήταν αυτό το σχέδιο, γιατί δεν άνοιγα τα σύνορα τότε να έρθουν οι μετανάστες και περιμένω τώρα? Το δεύτερο το οποίο λέει ο Μουτζούρης είναι ότι ο κύριος Μουτζούρης λέει ότι έρχεται ο Στεφανής για να παραδώσει και να αποστρατικοποιήσει τα νησιά στην Τουρκία. Δηλαδή, ο Μητσοτάκης επιλέγει έναν άνθρωπο ο οποίος όλη του τη ζωή υπηρέτησε φυλώντας τα σύνορα για να κάνει το αντίθετο. Δεν καταλαβαίνει ότι δεν θα το κάνω αυτό. Άρα δεν θα του ήταν πιο εύκολο να επιλέξει κάποιον άλλον που θα ήταν πιο εύκολο να το κάνει αυτό? Τρίτον, λέει ο κύριος Μουτζούρης ότι
Εγώ είμαι δημοκράτης για τον εαυτό του και εγώ μόνος μου ενδιαφέρομαι για το καλό των νησιών και εγώ μόνος μου θα λύσω το μεταναστευτικό. Εάν μπορούσε μόνος του να το λύσει, γιατί δεν το έχει λύσει τόσο καιρό. Και το δεύτερο είναι, φαντάζεται κάποιος από τους κατοίκους της Χίου, του Βορείου Αιγαίου, ότι ο κύριος Μουτσούρης θα μπορέσει να λύσει το μεταναστευτικό χωρίς το λιμενικό, χωρίς την αστυνομία, μόνος του, χωρίς τις ένοπλες δυνάμεις, χωρίς το Υπουργείο Εξωτερικών, χωρίς το Υπουργείο Εσωτερικών, χωρίς το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, χωρίς το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, χωρίς το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας για το λιμενικό, χωρίς το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής. Ο κύριος Μουτζούρης μόνος του θα πάει στην Ευρώπη και θα διαπραγματευτεί με τους Ευρωπαίους τα χρήματα και τη στάση, θα πάει στην Τουρκία και θα λύσει το θέμα, θα πάει στις χώρες από τις οποίες έρχονται οι μετανάστες. Αυτά θα τα κάνει μόνος του ο κύριος Μουτζούρης. Ή αν δεν έχει όλους αυτούς τους φορείς γύρω του, θα πάει στην παραλία και τι θα πετάει, πέτρες στις βάρκες που έρχονται και θα κάνει το ρομπέν των δασών του μεταναστευτικού μόνος του. Αυτά, εκτός του ότι είναι αστεία πράγματα, είναι και επικίνδυνα πράγματα. Διότι δείχνουν καταρχάς απίστευτη άγνοια. Άγνοια των θεσμών, των διαδικασιών, του τρόπου με τον οποίο επιλύονται κάποια πράγματα. Και βεβαίως αυτή είναι η άγνοια η οποία οδήγησε τα νησιά σε μια εσωστρέφεια με αποτέλεσμα να χάνουν ευκαιρίες. Είναι ντροπή αυτό που συμβαίνει στα νησιά μας και δυστυχώς βλέπω η εσωστρέφεια να επανέρχεται. Έτσι ξεκίνησα την ερώτησή σας. Ο ένας μιλά για στόχους, για όραμα και για έργα, και ο άλλος προσπαθεί να επανέλθει και να επαναφέρει την περιοχή στο 2019 και στο 2020. Άρα λοιπόν η πρόταση του κυρίου Μουτζούρη ποια είναι? Ελάτε να ξανακλειστούμε στο καβούκι μας, ελάτε να αρνηθούμε τα πάντα, ελάτε να υπάρχει χάος ξανά εδώ, ελάτε να χάσουμε κάθε ευκαιρία για το μέλλον που έρχεται. Αλλά θα επανέλθω στο μεταναστευτικό και θα πω το εξής. Λέει ένα από τα επιχειρήματά του είναι δεν θέλουμε κέντρα μεταναστών. Και πού θα πάνε οι μετανάστες? Οι μετανάστες αυτοί που υπάρχουν. Βουλιάζει ένα πλοίο στα ανοιχτά της Χίου και είναι μέσα 300 ψυχές. Πού θα πάνε? Θα κοιμηθούν στις πλατείες, θα κοιμηθούν στα σπίτια, θα ανοίξουν τα κτήματα των ανθρώπων και θα μπουν μέσα? Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια τάξη παρέχοντάς τους στις δομές αυτές που υπάρχουν υγειονομική περίθαλψη, φαγητό, ύπνο, όλες τις διαδικασίες για να πάρουν άσυλο και να πάνε οι άνθρωποι εκεί που θέλουν, και παράλληλα είμαστε ασφαλείς εμείς ως κοινωνία, διότι ανάμεσα στους ανθρώπους που έρχονται μπορεί να είναι άνθρωποι που πάσχουν από κάποια ασθένεια, μπορεί να είναι τρομοκράτες, που το βλέπουμε αυτό να συμβαίνει συχνά. Αν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι ανεξέλεγκτοι κυκλοφορούν σε μια χαοτική κατάσταση στα νησιά μας, τι γινόταν το 19, αυτό γινόταν το 19. Έτσι. Πώς αυτό θέλουμε λοιπόν? Εμένα η πρότασή μου είναι ξεκάθαρη. Εγώ βλέπω το μέλλον και το βλέπω το μέλλον να υλοποιούμε πράγματα μέσα από μια σκληρή δουλειά και μέσα από δυνατότητες να κάνουμε πράγματα. Εδώ, γι' αυτό εδώ πέρα το υπέροχο νησί, ανοίγω μια παρένθεση και λέω, χθες το βράδυ με καλέσαν να πάω στην Αθήνα για να παραστώ και να μιλήσω σε μια συγκέντρωση που οργάνωσε ο καπετάν Παναγιώτης Τσάκος. Ήταν πάνω από 60 επώνυμοι, γνωστοί άνθρωποι οι οποίοι με την ισχύ τους βοηθάνε τον τόπο και από τα τρία τα νησιά, και εκεί συζητήσαμε και βάλαμε τα πλάνα μας για ένα σχέδιο εξωστρέφειας του τόπου και κυρίαρχα μιλήσαμε για αυτό το οποίο θα κρατήσει τους νέους μας εδώ και τι μπορεί να γίνει στη Λέσβο. Μπορεί να γίνει ένα σύστημα με το οποίο η καινοτομία θα δέσει με τον πρωτογενή τομέα και θα δέσει και με την ελιά και το λάδι. Τι μπορεί να γίνει εδώ? Να γίνει ένα σύστημα το οποίο με καινοτομία θα προσεγγίσει την ναυτιλία. Τεράστιο θέμα. Εδώ έχουμε το κέντρο καινοτομίας της Μαστίχας, που είναι ιδιωτική πρωτοβουλία, η περιφέρεια είναι απούσα, αλλά κυρίαρχο θέμα εδώ είναι η ναυτιλία. Υπάρχουν εδώ χωριά τα οποία ελέγχουν το 20 και το 25% της παγκόσμιας ναυτιλίας. Και εδώ λοιπόν δεν έχουμε ένα κέντρο, έχουμε το κέντρο του καπετάνιου, του Τσάκου, με το οποίο προετοιμάζει μαθητές, αλλά εγώ λέω κάτι άλλο. Ένα κέντρο καινοτομίας το οποίο θα προσεγγίσει το μέλλον. Οι σχολές του καπετάνιου προετοιμάζουν τα παιδιά μας για να αναλάβουν ρόλο στα πλοία μας αύριο, μεθαύριο. Αυτό το οποίο λέω είναι για μετά από 10 χρόνια πώς θα εξελιχθεί η ναυτιλία, πού θα πάει η ναυτιλία, ποιες είναι οι ανάγκες οι οποίες προέρχονται. Αυτό είναι ένα όραμα και όλος ο κόσμος με τον οποίο συζήτησα χθες είναι έτοιμος να ενισχύσει το όραμα αυτό. Υπάρχουν κεφάλαια ευρωπαϊκά, υπάρχουν εθνικά κεφάλαια, υπάρχουν ιδιωτικοί πόροι και υπάρχει και η δυνατότητα να κάνουμε τη σκέψη πράξη μέσα από τους εφοπλιστές μας και μέσα από όλο αυτό τον κόσμο της ναυτιλίας. Και αν δεν γίνει αυτό εδώ στοιχείο, πού θα γίνει?
Να πάρετε ένα παράδειγμα την Ινδία. Η Ινδία πώς καταφέρει να έχει την αυτή? Μια αγορά που πεινάγαν όλοι. Αυτή τη στιγμή η Ινδία είναι ο παγκόσμιος λογιστής όλης της ανθρωπότητας. Δηλαδή, εταιρείες από εκεί προετοιμάζουν τον κόσμο πώς θα εξελιχθεί λογιστικά σε κάθε κράτος. Εμείς εδώ, με τέτοιες δυνατότητες και ειδικά αυτό το νησί, το οποίο συγκεντρώνει πάνω τα φώτα της παγκόσμιας ναυτιλίας, δεν μπορεί να γίνει το κέντρο καινοτομίας για την εξέλιξη της ναυτιλίας? Να έρχονται εδώ εταιρείες, να έρχονται πλοία, να έρχονται άνθρωποι να συζητάνε γι' αυτό, οι νέοι μας να μένουν εδώ, γιατί οι νέοι αρέσκονται σε αυτό το κομμάτι. Και πώς θα κρατήσουμε τους νέους αν δεν κάνουμε τέτοια πράγματα? Θα τους κρατήσουμε με το φόβο, με τις ακροδεξιές απόψεις, με το χάος, με την άρνηση σε όλα, με το σκοταδισμό, με τις ατάκες του τύπου «έλα να πιούμε, με συγχωρείτε κιόλας, έλα να πιούμε ένα ουζάκι να λύσουμε τα θέματα». Έτσι επιλύονται τα θέματα σύγχρονη εποχή. Και υπάρχουν και άλλα θέματα πολύ πιο σημαντικά, όπως είναι το νερό, οι ενεργειακές ανάγκες, που παρεμπιπτόντως την Τρίτη είχαμε πάλι μεγάλη διακοπή ρεύματος, με αποτέλεσμα πολλές επιχειρήσεις που έλεγαν νοικοκυριά να μην μπορούν να δουλέψουν. Υπάρχουν προβλήματα σε αθλητικού περιεχομένου. Είναι γνωστό ότι είστε κι εσείς φίλαθλος. Εσείς έχετε ενημερωθεί πέρα από το νερό, τις ενεργειακές ανάγκες? Να σας διακόψω και να σας πω, είμαι οπαδός εγώ, δεν είμαι φίλαθλος, αλλά αυτό δεν το λέω συχνά. Ωραία. Έχετε ενημερωθεί για τα προβλήματα, για τις ανάγκες που αντιμετωπίζουν η αθλητική ομάδα του Ναυτικού Ομιλουχείου, άλλες ομάδες? Ο Αλκιβιάδης Στεφανής θα σταθεί αρρωγός δίπλα σε αυτές τις ομάδες? Καταρχάς, έχω επισκεφθεί κάθε χώρο και έχω περπατήσει στο νησί οριζόντια, κάθετα και διαγώνια. Βεβαίως, εγώ θεωρώ ντροπή μια ομάδα η οποία προέρχεται από αυτό το υπέροχο νησί να εφοδιάζει συνεχώς με αθλητές την εθνική ομάδα Πόλο. Συγκεκριμένα τώρα είναι 3 αθλητές εκεί, και το κολυμβητήριο να ημιλειτουργεί ή να υπολειτουργεί. Δηλαδή, βρισκόμαστε τώρα, έχει ξεκινήσει το πρωτάθλημα και δεν λειτουργεί το κολυμβητήριο για λόγους συντήρησης. Αυτό και μόνο, δηλαδή θα έπρεπε όλοι μας να στρέψουμε όλοι κάτι και να έρθουν και να μαζευτούν εδώ και να προσπαθούν όλοι να βοηθήσουν στο να λυθεί το θέμα, διότι δεν είναι δυνατόν να έχει αυτή τη δυνατότητα ηχείως μια χώρα, ένα μέρος που παραδοσιακά προσφέρει τεράστιους αθλητές στον χώρο και να μην έχει κολυμβητήριο. Θα πρέπει να έχει όχι 1-2, θα πρέπει να είναι. Θυμάστε παλιά, πριν πολλά χρόνια, όταν το βόλεϊ ήταν το νούμερο 1 άθλημα στην Ορεστιάδα, δεν υπήρχε νέος που να μην κυκλοφορεί στην πόλη της Ορεστιάδας με μια μπάλα. Φτιάξανε γήπεδα, δηλαδή ένα μέρος αναγνωρίζει τα πλεονεκτήματα και κοιτάζει να χτίσει πάνω σε αυτά. Εδώ το πλεονέκτημα ποιο είναι? Η μαστίχα, η ναυτιλία, το πόλο και διάφορα άλλα πράγματα. Αν δεν χτίσουμε πάνω σε αυτά και αν δεν τα υποστηρίξουμε και αν δεν δημιουργήσουμε τους αθλητές για το μέλλον μέσω των υποδομών, και τώρα αγγίξατε ένα θέμα, τον αθλητισμό, ο κάθε γονιός, η κυρίαρχη σκέψη του είναι η εξής: πώς θα βοηθήσω το παιδί μου να μεγαλώσει και να εξελιχθεί σωστά, αποφεύγοντας όλες τις κακοτοπιές. Ποιο είναι λοιπόν ο καλύτερος τρόπος για να το κάνει αυτό? Μέσω του αθλητισμού. Ο αθλητισμός προάγει το πνεύμα, προάγει το σώμα, σε κάνει να είσαι ανταγωνιστικός, σωστά ανταγωνιστικός, σε κάνει να είσαι ομαδικός παίκτης, σε κάνει να έχεις υγεία. Άρα λοιπόν εμείς εδώ καθόμαστε και δημιουργούμε προβλήματα με ένα κολυμβητήριο το οποίο είναι ήδη καταστραμμένο στον Όμιλο, ένα άλλο το οποίο κλείνει κάθε χρόνο 4 μήνες για να κάνει συντήρηση. Τα χρήματα για τη συντήρηση έρχονται αργά. Ναι, υπάρχουν τεράστια θέματα, αλλά είπατε για το νερό. Κυρίαρχο θέμα το νερό. Είπατε για το ρεύμα. Να σας πω ένα πρόβλημα το οποίο μπορεί να φαίνεται απλό, δεν το γνωρίζει ο κόσμος, που αφορά και το νερό και το ρεύμα, αλλά είναι τεράστιο. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 2.000 στάνες σε όλο το Βόρειο Αιγαίο. Στάνες οι οποίες έχουν τεράστιους αριθμούς προβάτων. Μια προσπάθεια τώρα που κάνει η Λέσβος είναι το πρόβατό της να γίνει pop, το αμνοερήφιό της, να γίνει ένα ολοκληρωμένο ποιοτικό προϊόν, το οποίο θα είναι μοναδιαίο και η αγορά της είναι η Ισπανία και η Γαλλία. Τεράστιο θέμα. Αμνοερήφιο Λέσβου. Τεράστιο θέμα. Ξέρετε ποιο είναι το κυρίαρχο πρόβλημα? Δεν έχουν οι στάνες ρεύμα. Με αποτέλεσμα, δεν μπορούν να έχουν όλα τα μηχανήματα να λειτουργούν με τα οποία αρμέγουν τα ζώα. Δεν μπορούν να έχουν νερό γιατί έχουν γεώτρηση και δεν έχουν νερό, και πληρώνουν πάρα πολλά λεφτά για να έχουν ηλεκτροπαραγωγά ζεύγη με πετρέλαιο. Θέλω να πω ότι το ρεύμα δεν είναι μόνο απλώς ότι είμαστε σε ένα σπίτι και κόβεται το ρεύμα για κάποιες ώρες. Αν δεν έχεις ρεύμα, δεν μπορεί να έχεις και πρωτογενή τομέα. Αν δεν έχεις πρωτογενή τομέα, δεν έχεις εισόδημα. Αν δεν έχεις εισόδημα, δεν μπορεί να έχεις εξωστρέφεια. Αν δεν τα έχεις όλα αυτά, μένεις και ασχολείσαι με τις ακροδεξιές απόψεις ανθρώπων οι οποίοι προσπαθούν να μας γυρίσουν 50 χρόνια πίσω. Επομένως, ποιο είναι το βασικό δίλημμα για το δεύτερο γύρο των εκλογών?
εξωστρέφεια ή εσωστρέφεια. Δημοκρατική αντιμετώπιση ενός μέλλοντος το οποίο έρχεται και είναι πραγματικά καταπληκτικό, ή μια φασιστική αντιμετώπιση ακροδεξιά και μηδενισμός και σκοταδισμός. Φως ή σκοτάδι. Εγώ είδα την τελευταία αφίσα του κυρίου Μουτζούρη που έβγαλε, η οποία είναι χωρισμένη στη μέση και το ένα λέει κάποια πράγματα και το άλλο είναι κατάμαυρο. Τέτοια μαύρα πράγματα είχα δει στη Χούντα εδώ. Και ο Γκέμπελς, αυτός ο περίφημος θεωρητικός σε εισαγωγικά του ναζισμού, ο οποίος έβγαζε τέτοια φεϊβολάν για να διαφημίσει τις απόψεις του, τις ναζιστικές απόψεις. Το ξαναείδα τώρα αυτό. Πραγματικά απόρρισα και ως δημοκράτης πολίτης με ενόχλησε πολύ αυτό και με φόβησε κιόλας, διότι όταν στην εποχή μας μεγαλώνουμε όλοι παιδιά και βλέπουμε, θέλουμε να ξεφύγουμε, έτσι, η φασιστική οργάνωση, η ακροδεξιά οργάνωση δικάστηκε και καταδικάστηκε. Και είδαμε εμείς, ανοίγω μια παρένθεση και λέω ότι στα γεγονότα τα οποία έγιναν και στη Λέσβο και εδώ, είχαν παρισφρήσει μέσα ακροδεξιά στοιχεία τα οποία δημιουργούσαν τα επεισόδια. Και εμείς τώρα, το 2023, με ένα μέλλον να έρχεται λαμπρό, θέλουμε να ξαναγυρίσουμε πίσω σε εκείνη την εποχή. Πραγματικά είναι οδυνηρό αυτό. Βγάλτε το Στεφανή, ειλικρινά σας το λέω, έξω από την εξίσωση. Βγάλτε με εμένα απ' έξω. Αφήστε τη διαδικασία του Περιφερειάρχη όχι και να σκεφτούμε τον τόπο μας. Δηλαδή αυτό θέλουμε για τον τόπο μας. Θέλουμε για τον τόπο μας το σκοτάδι και την αντιπαράθεση χωρίς επιχειρήματα, με έμφαση στο να φέρουμε το χάος εδώ και να αναλογιστούμε ποιος θέλει το χάος, ποιος βολεύει το χάος. Σαν άνθρωποι δεν θέλουμε τάξη, δεν θέλουμε οργάνωση, δεν θέλουμε συνέπεια, δεν θέλουμε σοβαρότητα. Πραγματικά εκπλήσωμαι, αλλά εκείνο το οποίο έχω μια βαθιά πίστη, μια βαθιά πεποίθηση και πίστη ότι πλέον οι Έλληνες πολίτες ούτε έχουν μια βαθιά ωριμότητα και βαθιά πίστη, εγώ και βαθιά ωριμότητα οι Έλληνες πολίτες για να αποφασίσουν για το σωστό. Για το σωστό που αφορά το μέλλον τους, όχι που αφορά εμένα. Ας τα αφήσουμε όλα αυτά. Πείτε μου πώς θα είναι η περιφέρεια Βορείου Αιγαίου με περιφερειάρχη τον Αλκιβιάδη Στεφανίας. Κλείσουμε έτσι κάπως πιο ευχάριστα. Όχι περιφέρεια Βορείου Αιγαίου, πώς θα γίνουν τα νησιά του Βορείου Αιγαίου, τα 10 νησιά μας του Βορείου Αιγαίου, με περιφερειάρχη εμένα. Θα είναι ανοιχτή, θα ακούει, θα είναι παρόλα τα όσα μου καταμαρτυρούν χαμογελαστή, θα εργάζεται σκληρά, θα μπει τάξη, θα υπάρχει σοβαρότητα, θα υπάρχει συνέπεια προς τον πολίτη, θα υπάρχει μεγάλη ανταπόκριση στα αιτήματα τα οποία μπορούν να βελτιώσουν την καθημερινότητά του, θα υπάρχει εξωστρέφεια, θα υπάρχει πίεση προς την κυβέρνηση για να πάρουμε παραπάνω πιστώσεις, πολλές παραπάνω από αυτές που δικαιούμεθα. Θα υπάρχει πίεση προς την Ευρωπαϊκή Ένωση αναδεικνύοντας τον καταπληκτικό μας ρόλο. Θα υπάρχει προσπάθεια να αναδειχθούν όλα τα προϊόντα του πρωτογενούς τομέα. Θα υπάρχει προσπάθεια να εξελιχθεί περαιτέρω ο τουρισμός μας με τουρίστες όχι μόνο ξένους αλλά και τουρίστες από την ίδια τη χώρα μας. Και θα υπάρχει γενικότερα ένα χαμόγελο και μια χαρά για όλα αυτά που όλοι μαζί θα δημιουργήσουμε. Και στο τέλος με μεγάλη περηφάνεια θα πούμε συμμετείχα και εγώ σε αυτή την προσπάθεια. Πολύ όμορφο όλο αυτό που μας είπατε. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Το όμορφο θα είναι όταν θα γίνει. Το όμορφο θα είναι όταν θα γίνει. Και θα βρεθούμε όλοι μαζί το 2029 εδώ, πολύ υπερήφανοι για ό,τι κάναμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία για την περίοδο των εκλογών. Σας ευχαριστώ πολύ.